είναι ο Ιωσήφ δεύτερος και τρίτος ο Γιώργος. Λοιπόν, Ματέο, ξεκινάς. Γιώργο, είσαι έτοιμος? Για να σε δω. Συνεχίζουμε. Και πολύ αγχωτικός. Όλοι μαζί θέλω να τους χειροκροτάμε συνέχεια. Τα αγόρια περάσει τελείως πλάγια. Όποιος βάλει τη βολή θα προηγηθεί. Να χειροκροτήσουμε τον Ματέο, τον Ιωσήφ. Συγχαρητήρια. Πώς αισθάνεσαι, Γιώργο μου, για την νίκη? Στο κύπελλο νούμερο 1 περνάμε στο τελικό της κατηγορίας Under 13. Οι ομάδες που συμμετέχουν στο τελικό είναι οι Golden State Warriors με τους Ball Busters. Όλα τα παιδιά να ακούνε, να το ευχαριστούνται, βασικό αυτό είναι. Τους καλούμε όλους τους πόνους του Πρωτέα Οικουμενίτσας, ο πρόεδρος του Πρωτέα Οικουμενίτσας, ο κ. Βασίλης Βουλσάνογλου. Για πάμε στο τελικό να δούμε. Έχω πέρασμα κάτω το καλάθι, μπράβο του. Checkball είναι checkball ψηλά. Τελικός ημέρας, κατηγορία Under 13, προηγούνται οι Ball Busters. Το έχει αυτό το καλάθι, το ξανά βάλε πριν, 3-8. Δεν σταματάει το παιχνίδι, δεν είναι checkball μετά από εύστοχο.